Γεια. Πού σε ρε τρελέ, πού σε ρε. Επειδή είδαμε και ακούσαμε αρνητικά σχόλια, σκέφτηκα να σας αποσμιώσουμε με ένα βίντεο που θα τα σπάσει. Εντάξει, είπαμε. Για να ξέρετε ότι τιούν μπορούν να ξέρουν τους κινητούς. Ήρεμα, δεν είχε κανένα super wow ζήτημα. Δεν πήγαινε πια σκαρικά. Βέβαια δεν θα ασχοληθούμε με σχολιασμό, αλλά με το να αναλύσουμε μερικά από τα πιο περίεργα, ανεξερεύνητα, όπως και The Unexplored, και σπαστικά πράγματα που έχουν και που συνεχίζουν να συμβαίνουν. Τι είπε το άτομο τώρα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε κάτι που έχει συμβεί σίγουρα σε όλους σας. Πήρες ένα CD, ok. Το βάζεις να το παίξεις. Ακούσει λίγο κάπως, αλλά δεν πειράζει. Και όταν περιμένεις να αρχίσει η εκπληκτική γαμάτη ταινία που έχεις αγοράσει, σου εμφανίζεται ένα κείμενο με την γνωστή επικεφαλίδα «Προσοχή», που σου λέει διάφορες βλακίες όπως ότι είναι για ιδιωτική χρήση και όχι δημόσια. Θες και να το διαβάσεις κανένα. Πολύ να ρίξεις μια ματιά και μετά να πας να πεις νερό ή να το προχωρήσεις μέχρι να φύγει. Και τι, νομίζουν ότι θα μπορούσαν να μας συλλάβουν με το που συμβεί αυτό, διότι πες, κάποιος άντε κάνει αυτό το σοβαρό ατύχημα, θα τον πιάσουν, θα τον συλλάβουν και πες ότι τον κλείνουν εισόδια. Εδώ η αστυνομία καλά αφήνει ελεύθερους εγκληματίες. Πες τα ρε και θα Γιάννη. κάτσει να πιάσει αυτόν τον ύποπτο. Έλεος. Αλλά αν όμως συνέβαινε. Πήρε αυτή τη γαμάτη ταινία για να δω τι λέει. Να δούμε εξής τα λεφτά της. Τι, μόνο ιδιωτική χρήση, όχι δημόσια. Δηλαδή συγγνώμη, αν το κάνουμε δημόσια μας κάνουν το αγκά. Πάμε να φωνάξουμε στα παιδιά για να στήσουμε σκηνικό δημοσίως. Άκουσε εκεί. Έλα ρε Μίτσο, τι γίνεται καλά. Έλα Θάνο. Ναι, όλα μια χαρά, τι έγινε. Ναι, όλα καλά. Να σου πω ρε, θες να έρθεις το απόγευμα πίσω από το σπίτι μου ρε να δούμε μια ταινία. Ταινία έξω από το σπίτι σου, ναι, μια χαρά με. Ναι, θα είναι κι άλλοι. Καλά είναι. Άντε γεια. Ωραία, ναι, άντε τα λέμε, γεια. Έλα Μίτσο, Είσαι Θάνο. τι έγινε ρε, καλά. Δεν θέλουνε πάλι ρε γαμώτο. Τι έγινε ρε γαμώτο. Ναι. Ναι, αστυνομία εκεί. Πρωί. Ρε κοιμόμαστε ρε, δεν καταλαβαίνετε. Βλέπω ότι κάποια παιδιά, πώς να το πω, βλέπουν μια ταινία δημοσίως. Τι, ταινία δημοσίως, ερχόμαστε. Σήκω ρε μουλάρι. Εντάξει, ηρέμησα τον ύμνο. Αγρίμη. Πώς ανοίγεις. Συλλαμβάνεσαι, σήκω, Τι έκανα, τι έκανα. Στο τμήμα αυτά, στο τμήμα, πάμε. Στο τμήμα αυτά, το τμήμα, μέσα. Τι έκανα. Άντε, με ξυπνήσατε. Βέβαια, όλα αυτά είναι λίγο υπερβολικά, αλλά οκ. Τέλος πάντων, πάμε στο δεύτερο γεγονός. Καρτέλα, πού είναι η καρτέλα. Άντε ρε, σε πληρώνουμε. Νούμερο 2. Οι κάγκουρες με τα τραγούδια. Αυτή η κατηγορία πρέπει να είναι και η πιο σπαστική από όλες. Αυτό το φαινόμενο εκδηλώνεται κατά την ανακοίνωση ενός νέου τραγουδιού. Οι κάγκουρες παίρνουν έξω από το σπίτι σου με τη μουσική στο τέρμο και σου πάνε τα νεύρα. Και δυστυχώς, όπως είναι αναμενόμενο, υπάρχουν και περίοδοι όπου το φαινόμενο αυτό ενισχύεται. Και αυτό συμβαίνει όταν η ηλιακή ημερία συμπίπτει με αυτή τη βορείου κατεψυγμένης τροπικής ημερίας. Βλακίες.
όλα αυτά συμβαίνουν όταν πολλά τραγούδια και remixes ανακοινώνουν την ίδια περίοδο. Βία, όπως να πετάξουν πέτρες στα μάξι ή νερό. Ή και πιο ήπια, όπως να καλέσουν την αστυνομία, η οποία κοιμάται. Ή να πετάξουν καρφίτσες και να σκάσουν τα λάστιχα από τα 7 μέτρα που απέχει το αμάξι. Για να καταλάβετε. Ρε Μητσό, τι έγινε, άκουσε το νέο βιντεάκι που βγήκε? Όχι ρε. Όχι, καλά να κάνεις να το ακούσεις. Να σου πω ρε, δεν περνάμε το βράδυ έξω του Κυρμίτσου? Ναι. Απ' έξω από την Κυρμίτσου. Ναι ρε, έλα να σπάσουμε πλάκα. Ναι, πες πως έγινε. Άντε, Έλα ρε, άντε γεια. άντε τα λέμε. Αυτό πρέπει να είναι το Κυρμίτσου ρε. Θέλω να κοιμηθώ, δεν το καταλαβαίνετε, γέρος άνθρωπος είμαι. Λοιπόν, όλα πήγανε όπως τα υποθέσαμε. Φίνα. Ξεχάσαμε να πούμε ότι τα αμάξια που χρησιμοποιούν είναι κυρίως του μπανιασμένα Nissan ή Toyota. Ωραία, στο τρίτο γεγονός τώρα, συναντάμε τα σχόλια διάβασέ με. Αυτό συχνά τα συναντάμε σε εκπομπές με υψηλή τηλεθέαση, όπως The Voice of Greece ή The Unexplored. Εμάς δύο δηλαδή. Ίσως ότι και καλά θα γίνει κάποιοι κάνοντας αυτό και ο παρουσιαστής θα τους διαβάσει. Και ειλικρινά μου τις πάει όταν τα βλέπω αυτά. Δηλαδή αν όλος ο κόσμος έγραφε αυτή τη σχόλια, τι γινόταν? Δεν μπορούμε να πούμε. Γεια σας αγαπητοί τηλεθεατές, επιστρέψαμε τώρα ξανά στο The Voice of Καράμπαμπας, στο Καράμπο, που αλλού φυσικά. Πάμε αμέσως στον ανταποκριτή μας, στον Θανάση Γεωργούσο, ο οποίος περιμένει στην αίθουσα που αναμεταδίδονται τα σχόλια των πολιτών. Θανάση. Αγαπητοί μας τηλεθεατές, ας δούμε μερικά από τα σχόλια που μας γράψατε. Πρώτο είναι από την αγαπητή μου Ελένη. Διάβασέ με. Οκ, σε ευχαριστούμε Ελένη. Και ας πάμε να δούμε τα 10 καλύτερα σχόλια, τα οποία είναι από την Ελένη και κάτω. Καλά μωρέ, όλα διάβασέ με είναι. Control, ναι, έχουμε κάτι άλλο? Όχι ρε φίλε, δεν έχουμε τίποτα άλλο, μόνο διάβασέ με. Πω. Καλά, τότε Παναγιώτη, επιστρέφουμε σε σένα. Γεια.